Φίλες και φίλοι, γεια σας. Γυρίζοντας, νέο επεισόδιο και όλοι θα νομίζετε ότι βρίσκομαι κάπου στο εξωτερικό. Αυτό το τοπίο που βλέπετε πίσω μου δεν υπάρχουν λόγια να σας το περιγράψω και γι' αυτό θα σας το δείξω σε ένα καινούριο επεισόδιο. Θα δούμε τον Άγιο Φανούριο, θα δούμε τη Μονή του Αγίου Γεωργίου, θα κάνουμε και κάποιες δραστηριότητες που έχει εδώ η λίμνη και θα απολαύσετε μια γενική εικόνα από μια εκδρομή που μπορείτε να κάνετε δίπλα από την Αθήνα, μόλις 2,5 ώρες, που πραγματικά θα σας μείνει αξέχαστη. Γυρίζοντας στη λίμνη Δόξα, καλή σας απόλαυση. Φτάσαμε στη λίμνη Δόξα, παρκάραμε το αυτοκίνητό μας και τώρα περπατάμε το δρομάκι που θα μας οδηγήσει στον Άγιο Φανούριο. Ένα πραγματικά μαγευτικό εκκλησάκι που είναι μέσα στη λίμνη Δόξα. Φτάσει μέσα στον Άγιο Φανούριο που είναι στη λίμνη Δόξα και είναι ένα πολύ παλιό εκκλησάκι το οποίο έχει παραμείνει μέσα εδώ στη λίμνη. Βέβαια οι φήμες λένε ότι σιγά σιγά με τα χρόνια θα μπορούσε να αρχίσει μόνο με καίκι, γιατί και η λίμνη και ο δρόμος που υπάρχει θα εξαφανιστεί. Είναι συμβεί όμως αυτό επειδή σε πολλά χρόνια πρέπει να έρθετε οπωσδήποτε να προσκυνήσετε τον Άγιο Φανούριο στη λίμνη Δόξα. Η λίμνη Δόξα είναι μια τεχνητή λίμνη που βρίσκεται σε υψόμετρο 900 μέτρων στον αρχαίο Φενεό Κορινθίας. Η κατασκευή της ολοκληρώθηκε στα τέλη της δεκαετίας του 1990 και στηρίχτηκε στον χήμαρο Δόξα που ρέει σε εκείνη την περιοχή. Είχα τον όνειρό μου, το ποδήλατό μου. Η άλλη δραστηριότητα, ποδήλατο.
Πραγματικά τα έχω παίξει ποδήλατο μέσα στη λίμνη και έχω τρελαθεί. Έχει και ρεύμα και με πάει όπου θέλει. Λίμνη Δόξα. Με υδροποδήλατο τη διασχίζουμε. Είναι πραγματικά μια φοβερή εκδρομή. Μόλις 2,5 ώρες από την Αθήνα. Εδώ η φίλη μου η Σαρίτα ξέρει τη διαδρομή, σε πάει μόνη της, σου λέει μη φοβάσαι, ξέρει πάνω κάτω ότι είμαστε όλοι αρχάροι σε αυτό το άθλημα της υπασίας και μας πάει μια χαλαρή βολτούλα μέσα στο δάσος. Μετά από τη βόλτα με τα άλογα θα πάμε στο μοναστήρι του Αγίου Γεωργίου. Εκεί πιστεύω θα το προλάβουμε ανοιχτό, να δούμε το κρυφό σχολιό και να μάθουμε όλη την ιστορία της Ιεράς Μονής Αγίου Γεωργίου. Ελάχιστα λεπτά από τη λίμνη στέκει επιβλητικά στη νέα της θέση η Ιερά Μονή Αγίου Γεωργίου, σε υψόμετρο που αγγίζει τα 1000 μέτρα. Το συγκεκριμένο μοναστήρι διαδραμάτισε καθοριστικό ρόλο στην Επανάσταση του 1821. Χρησίμευσε ως αρχηγείο της φιλικής εταιρείας υπό τις εντολές του ηγούμενου της Μονής Ναθαναήλ. Και τώρα φτάσαμε στην Ιερά Μονή του Αγίου Γεωργίου, στο μοναστήρι που κάποτε ήταν κάτω στη λίμνη, αλλά με τις πολλές πλημμύρες χάθηκε αυτό το μοναστήρι και οι μοναχοί τότε ήρθαν και χτίσανε λίγο πιο ψηλά από τη λίμνη τη Μονή του Αγίου Γεωργίου. Εδώ μέσα θα δούμε και ένα απίθανο κρυφό σχολιό και γενικά όλο αυτό εδώ το τοπίο μέσα στη λίμνη και αυτή η μονή είναι κάτι το εξαιρετικό. Πάμε να το δούμε. Σήμερα ο επισκέπτης αντικρίζει ένα τριόροφο εντυπωσιακό οικοδόμημα που κατασκευάστηκε το 1693 αλλά ανακαινίστηκε λόγω πυρκαγιάς το 1754. Ακριβώς είμαστε μέσα στο κρυφό σχολιό στην Ιερά Μονή του Αγίου Γεωργίου. Σε αυτόν εδώ το χώρο η φιλική εταιρεία έκανε πολλές συναντήσεις μαζί με πάρα πολλούς supleαρχηγούς, ιδιαίτερα με τον Θόδωρο Κολοκοτρώνη, για να σχεδιάσουν την απελευθέρωση του έθνους μας από τους Τούρκους. Σε αυτόν εδώ το χώρο. Πραγματικά η βόλτα μας στη λίμνη Δόξα μας άφησε τις καλύτερες εντυπώσεις. Μόλις 2,5 ώρες από την Αθήνα και βρίσκεσαι σε ένα μαγευτικό τοπίο που δεν το ονομάζουν τυχαία Κορινθιακή Ελβετία. Κάναμε υδροποδήλατο, βόλτα με τα άλογα και προσκυνήσαμε στο εκκλησάκι του Αγίου Φανουρίου αλλά και στην Ιερά Μονή του Αγίου Γεωργίου. Αν σας άρεσε αυτό το επεισόδιο, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου και ένα like στο βίντεο. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο να είστε γεροί και αισιόδοξοι.